όσα χρειάζεσαι και όσα σου λέει. Ο Κωνσταντίνος Β, ο Μιχάλης Δ και ο Αντώνης Π, η Στερεονόβα δηλαδή, είναι τρεις μουσικοί, κυρίως όμως τρεις φίλοι, που χρησιμοποιούν την τεχνολογία, τα ηλεκτρονικά μηχανήματα για να αφηγηθούν ιστορίες καθημερινές και σημερινές αγωνίες. Τα ελληνικά συγκροτήματα στην Ελλάδα δεν έχουν πολύ μεγάλη ιστορία, δημιουργούνται για να διαλυθούν αμέσως μετά. Οι Στερεονόβα δείχνουν ότι θα ακολουθήσουν έναν άλλο δρόμο. Κωνσταντίνε, είναι έτσι? Σας επηρεάζει το γεγονός ότι η δισκογραφία, το σύστημα δεν ευνοεί τις καριέρες των συγκροτημάτων, αλλά ευνοεί τις όλο καριέρες? Πολλά συγκροτήματα διαλύθηκαν λόγω του στρατού στην Ελλάδα. Δηλαδή πάνω που άρχισαν να γίνονται κάπως ονόματα, τα πιο πολλά. Συνήθως τα ανεξάρτητα συγκροτήματα είχαν αυτά τα προβλήματα. Με το στρατό, δηλαδή κάποιος να φύγει φαντάρος, οι άλλοι και αναγκαστικά διαλύονταν κάποια στιγμή ένα συγκρότημα. Τώρα πιστεύω ότι είναι δύσκολο και όσο από πλευράς συνεργασία, δηλαδή όταν είναι τρεις άνθρωποι είναι ξένοι ή δύο άνθρωποι είναι ξένοι και κάνουν μουσική, γνωρίζονται σαν μουσική, είναι φυσικό κάποια στιγμή να μην λειτουργήσουν τα πράγματα. Όταν είσαι όμως φίλος με κάποιον και ξέρεις ποια είναι η αντίδρασή του απέναντι στη μουσική, πιστεύω ότι μπορείς να επικοινωνήσεις καλύτερα, να είναι πιο χαλαρά τα πράγματα και κάποια στιγμή να κάνεις και μουσική, αλλά και να συνεχίσεις να κάνεις μαζί του μουσική. Κάποια ντουέτα ή τρία, όπως υπάρχουν ανάλογα στην Ελλάδα, δείχνουν ότι μπορούν να συνεχίσουν για πολύ καιρό. Εσείς είστε κυρίως μία παρέα, έτσι, από την ίδια γειτονιά. Εμείς είμαστε μία παρέα, ναι. Που είναι πολύ σημαντικό να παίζουν τρεις φίλοι μουσική. Δηλαδή, αν η σχέση χαλάσει από μόνη της, θα χαλάσει και το group. Πιστεύω ναι. Αν κάποια στιγμή δεν είμαστε φίλοι, θα υπάρχει και το group. Που σημαίνει ότι οι φιλοδοξίες δεν είναι οι γνωστές φιλοδοξίες των καλλιτεχνών, είναι κάτι άλλο. Σίγουρα ξεκινάει από η μουσική μας ξεκινάει πρώτα σαν ένα δικό μας ψάξιμο μέσα στον χώρο της μουσικής. Ξεκινάει από σημειώσεις που κρατάμε σπίτι, από όλα αυτά τα πράγματα. Και κάποια στιγμή, εάν μας αρέσει, το κάνουμε. Εάν δεν μας αρέσει, δεν το κάνουμε. Δηλαδή δεν μας πιέζει κανείς για να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Ένας καινούριος δίσκος, ο Ασύρματος Κόσμος, και μια σειρά συναυλιών απέδειξαν πολύ πρόσφατα ότι μιλάμε για ένα σημαντικό αριθμητικά κοινό. Αυτό είναι κάτι που ήταν ο στόχος σας, κάτι που έχει επιτευχθεί, το ότι έχετε πια απήχηση σε ένα μεγαλύτερο κοινό? Είναι ίσως ένας πρώτος στόχος που κατακτήθηκε? Ίσως, δεν ξέρω. Εγώ πιστεύω ότι θυμάμαι όταν ξεκινήσαμε, νομίζαμε ότι θα μας ακούνε πάρα πολύ λίγα άτομα και δεν θα υπάρχει κανένα κοινό για να ακούει αυτή τη μουσική. Όμως διαμορφώθηκε τόσο πολύ ο κόσμος της μουσικής, δηλαδή και η pop μουσική, έτσι όπως διαμορφώθηκε έξω τα τελευταία χρόνια. Σιγά σιγά διαμόρφωσαν το γούστο του κόσμου και μπόρεσαν να ενώσουν δηλαδή επειδή υπάρχει και η μουσική έξω από τα λόγια, υπάρχει αυτή η κοινή δόνηση, αυτή η παγκόσμια σύλληψη ενός πράγματος, είτε μέσω του χορού, είτε μέσω της μουσικής. Τα πράγματα έχουν γίνει πιο σφαιρικά, τέλος πάντων, στη μουσική σκηνή σήμερα. Και πιστεύω ότι κάπου σιγά σιγά, αν όχι τόσο εμείς, αλλά η παγκόσμια μουσική μας έσπρωξε ακόμα και μας λίγο πιο πολύ για να μας ακούσουν πιο πολλοί άνθρωποι. Το ότι χρησιμοποιείτε την ελληνική γλώσσα, αυτό είναι και αυτό ένα σύν, δεν είναι? Για να μας ακούνε περισσότεροι Έλληνες, Ναι. Δεν ξέρω, πάντως ήταν κάτι που έχει γίνει συνειδητά, δηλαδή θα μπορούσαμε να τραγουδήσουμε, και οι τρεις ξέρουμε αγγλικά, αλλά ήταν κάτι που μας γοητεύει και είναι περισσότερο πιο πρόκληση, πιστεύω, να τραγουδάει κάποιος στη γλώσσα του. Και πιστεύω ότι η ελληνική γλώσσα είναι πιο πλούσια και μια από τις πιο όμορφες γλώσσες του κόσμου.
θα ήταν πιστεύω ένα εφηβικό καπρίτσιο αν αν θα τραγούδαγα στα αγγλικά. Δεν θα με ενδιαφέρει. Τελικά η Στερεονόβα είναι ένα pop συγκρότημα ή ένα συγκρότημα ηλεκτρονικής μουσικής? Είναι και τα δύο κάπως. Και τα δύο. Αλλά ναι, κυρίως είναι ένα ηλεκτρονικό συγκρότημα γιατί η μουσική μας βγαίνει μέσα από γεννήτριες, μέσα από κομπιούτερς, αλλά βέβαια και μέσα από φυσικά όργανα τα οποία κάποια στιγμή χρησιμοποιούμε. Δηλαδή δεν είμαστε καθόλου ενάντια στα φυσικά όργανα. Απλά μας αρέσει να ταιριάζουμε και τα δύο. Αλλά πιο πολύ όλο αυτό το πράγμα ξεκινάει μέσα από τις γεννήτριες, δηλαδή από τους συνθετητές. Μικρό αγόρι, πάλι τρέχεις μόνο πιο γρήγορα από το μυαλό, πιο γρήγορα από τον νόμο σε έναν κόσμο που στροπιλίζεται αδιάκοπα σε μια κούρσα που κουρασμένα άλογα. Είναι τόσο εύκολο κάποιος να σκοτώσει όλα αυτά που πιστεύεις, όλα αυτά που έχεις νιώσει. Κανένα στα σχολεία δεν σου έμαθε τίποτα. Και το τελευταία θα είναι μια χάζευη στα σύννεφα. Το σημείο αυτό με οδηγεί σε μια παραλία. Και ανοίγει σκέψη μου σαν αεροφωτογραφία. Είναι αυτή η σιωπή που πάντα μίσουσε τις λέξεις. Η εμπειρία του να πέφτει σε ένα κόμμα χωρίς σκέψη. Από ένα τηλεσκόπιο φέρνεις κοντά ένα πλανήτη και βλέπεις μια έρημο όπου κανείς δεν έχει σπίτι. Πες μου, μη δέλτα, τι είναι αυτό που τους άξιζε. Δύναμη, β' δέλτα π, το τελευταίο χτύπημα, το τελευταίο χτύπημα, το τελευταίο χτύπημα, το οριστικό χτύπημα. Μικρό αγόρι, πάλι τρέχω μόνος, πιο γρήγορα από το μυαλό, πιο γρήγορα από τον νόμο, ενώ μέσα στο κρύο άλλος ένας περιμένει την αγάπη, τον νύκτο, ένα ξένο παντελόνι. Όλοι είμαστε από σάρκα και αίμα, μα αποκρινόμαστε αγαπώντας περισσότερο το ψέμα. Και αυτή η φωτιά που μέσα μας ανάβει, μας βίνει στη σιωπή και στο χώρο μας τα είναι ένας τρόπος να μεγαλώνουν οι πόλεις, οι ταξικές διαφορές, ο ρατσισμός και οι φόροι χωρίς να το ξέρουμε. Είμαστε δεμένοι σε ένα σύστημα που κανείς δεν καταλαβαίνει, μα δεν θα είμαι για πάντα κοινωνικό μηδέν. Εκεί με κατέταξες, πιο κάτω με πέταξες, όμως αυτός είναι ο καιρός μου. Τώρα ξέρω τι θέλω, ένα μαύρο τριαντάφυλλο και τη δύναμη για να παλεύω. Μικρό αγόρι, πάλι τρέχεις μόνο, πιο γρήγορα από το μυαλό, πιο γρήγορα από το όνομα, από την καρδιά μου τώρα. Φεύγουν τα λόγια και αντλώ δύναμη. Απ' τα γρήγορα μου πόδια είναι το φως που κοιτάς όταν η ζωή περνάει. Στερεονόβα είναι η νέα τάξη που χτυπάει τώρα που η ιστορία καίει σαν πυρωμένο σίδερο. Κοιτάζω πέρα, το μεγάλο μαύρο σύννεφο από το σημείο αυτό με οδήγησε σε μια παραλία και ανοίγει σκέψη μου. Σαν αεροφωτογραφία είναι αυτή η σιωπή που πάντα μισούσε τις λέξεις. Η εμπειρία του να πέφτει σε ένα κόμμα χωρίς σκέψη. Από ένα τηλεσκόπιο φέρνεις κοντά ένα πλανήτη και βλέπεις μια έρημο όπου κανείς δεν έχει σπίτι. Πες μου, μη δέλτα, τι είναι αυτό που της αξίζει. Δύναμη, β' δέλτα π, το τελευταίο χτύπημα, το τελευταίο χτύπημα, το τελευταίο χτύπημα, το οριστικό χτύπημα, το τελευταίο χτύπημα, το τελευταίο χτύπημα, το τελευταίο χτύπημα, το οριστικό χτύπημα. Ο κίνδυνος με την τεχνολογία ποιος είναι, Κωνσταντίνε, να είναι πιο πάνω τα μηχανήματα από τον άνθρωπο? Καταρχήν, πέρα από το ότι χρησιμοποιούμε τους συνθετητές, δηλαδή και τα ηλεκτρονικά μηχανήματα, δεν με ενδιαφέρει καν καθόλου η τεχνολογία. Δηλαδή δεν είναι κάτι που θέλει, νομίζω, το σεβασμό μου. Δεν είμαι από τους ανθρώπους που θα πούνε ναι, ας πούμε, σε αυτόν τον κόσμο της τεχνολογίας. Μα ενδιαφέρει μόνο η τεχνολογία στο να μας εξυπηρετεί σε κάποιες στιγμές στις συναλλαγές μας, να κάνει τα πράγματα πιο εύκολα δηλαδή. Αλλά είμαι και κάπως, με εγωιτεύει και η έννοια, δηλαδή μου αρέσει η έννοια του ανθρώπου, ο ανθρώπους δηλαδή μ' αρέσει να δουλεύει και χωρίς να τον εκτοπίσουν οι μηχανές, και αυτό, πράγματι και αυτό που με φοβίζει. Αλλά γενικά
αυτό που πιστεύω για την τεχνολογία είναι κάτι που θα το σκεφτόταν ίσως και ένας που φτιάχνει ψωμί, δηλαδή ένας αρτοπείο. Δεν θέλω να έχω μεγάλη σχέση με τεχνολογία. Παρά μόνο μέσα στον χώρο της τέχνης. Η δεκαετία του 90 είναι η δεκαετία της εικόνας. Αυτό έχει επηρεάσει την παρουσίασή σας στις ζωντανές εμφανίσεις? Χρησιμοποιείτε βίντεο, έτσι δεν είναι? Δηλαδή η εικόνα πια παίζει ρόλο περισσότερο ίσως από τον ήχο? Τι νομίζεις? Το πώς βλέπουμε εμείς την εικόνα είναι όχι τόσο επειδή η εικόνα μπήκε μέσα στη δεκαετία του 90 ή από τα μέσα της δεκαετίας του 80. Το πρώτο, οι Στερεόνοβα συναντήθηκαν σαν σχεδιαστές. Δηλαδή είχα κάνει ζωγραφική, είχα σπουδάσει ζωγραφική και νόμιζα ότι στη ζωή μου θα γίνω ζωγράφος. Ο Μιχάλης έκανε ζωγραφική, μετά έκανα γραφικά. Η εικόνα, έτσι πως τη χρησιμοποιείται, ήταν ένα πράγμα το οποίο ήταν μέσα μας. Δηλαδή δεν τη χρησιμοποιήσαμε κάποια στιγμή για να πούμε θα βάλουμε και εικόνες για να συνοδέψουμε. Είναι μέρος εκφρασής είναι σας, μέρος δηλαδή. της εκφρασής μας. Είναι όπως είναι η μουσική 100%, άλλο τόσο είναι και η εικόνα για μας. Για μένα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η εικόνα. Η θεματική πώς προκύπτει? Είναι κάτι που νιώθεις και το γράφεις, είναι κάτι που το σκέφτεσαι για να το γράψεις? Τα θέματα μου... Αυτά τέλος πάντων που σκέφτομαι κάποια στιγμή να γράψω είναι πράγματα τα οποία τα αφήνω να δουλευτούν μέσα μου και μετά κάποια στιγμή αποφασίζω να πάω να στείλω και να τα φτιάξω έτσι κάπως σε ένα χαρτί. Γενικά μου αρέσει να είμαι πολύ χαλαρός απέναντι στη γραφή, να μην θέλω ούτε να σκίσω κάτι, ας πούμε, έτσι, να βάλω κάτι πολύ από μένα. Μου αρέσει η γραφή, με γοητεύει η γραφή που είναι κάπως σαν ντοκιμαντέρ, σαν αυτού που γυρίζουν, κάπως έτσι μου αρέσει να προσεγγίζω τα πράγματα, σαν μια κάμερα ή σαν ένας πιλότος από πολύ ψηλά. Τα αφήνω να στρογγυλέψουν μέσα μου και μετά τα δουλεύω. Η μορφή είναι μορφή ραπ τραγουδιού, έτσι δεν είναι? Η φόρμα των τραγουδιών. Ναι. Είναι κείμενο και μουσική, έτσι δεν είναι? Ναι. Αυτό είναι επιλογή επίσης? Αυτό είναι και αυτό. Ή είναι έτσι όπως γράφεις, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά, δεν μπορεί να γίνει στίχος? Δηλαδή οι κανόνες του τραγουδιού που είναι πολύ συγκεκριμένοι εδώ δεν εφαρμόζονται, έτσι δεν είναι? Δεν έχουμε ρεφρέν, κουπλέ, ομοιοκαταληξίες και τετράστιχα. Είναι πολύ πιο χειρότερα τα πράγματα, δηλαδή. Το να φτιάξεις έτσι κάπως πιο ραπ το κομμάτι είναι κάτι που το δουλεύω. Άλλες φορές έρχεται πολύ πιο ήσυχα και άλλες φορές πρέπει να το πιέσω, να το φτιάξω τέλος πάντων και μου παίρνει χρόνο. Αλλά γενικά δεν είμαι από τους ανθρώπους που θα μπορούσαν να γράψουν έτσι, ξέρεις. Είμαι πολύ αλλοπρόσαλος και σε αυτά που σκέφτομαι και στον τρόπο που θα μπορούσα τέλος πάντων κάποια στιγμή να τα γράψω. Αλλά τέλος πάντων αυτό είναι μια συνειδητή επιλογή, δηλαδή δεν είναι κάτι που το κάναμε και αυτό για μόδα. Απλά εγώ νομίζω ότι δεν θα είχα τόσο ωραία φωνή για να τραγουδήσω ένα μελωδικό κομμάτι. Οπότε αυτά που θέλω να πω κάποια στιγμή πρέπει να τα κάνω πρόζα. Ζεστό καλοκαίρι, κρατάς ακόμα, κίτρινο αέρα φυσάει. Ένα μεγάλο στόμα, το ραδιόφωνο οι εκφωνητές ασκούν υπεροχή, αναστέλνουν και θάβουν χωρίς καμιά διακοπή. Ασταμάτητα κανάλια, τρώνε το μυαλό μας. Έχουμε χάσει τόσα που δεν ξέρουμε τι είναι δικό μας. Οι φτωχοί ξέρω πως είναι περισσότερο φτωχοί και πλούσιοι βαριούνται την τρελή τη ζωή. Μέσα από έλλειμμα μας κάνουν να ζήσουμε μια άλλη ζωή. Μα είναι η ζωή αυτή όταν μια οικογένεια σήμερα μισθό 100.000. Οι τύρανοι χαϊδεύουν. Κοιλιές μεγάλες και δεν είναι μόνο αυτό, μας κυνηγούν χιλιάδες μάρκες, έξτρα φόροι, έξτρα ΦΠΑ, έξτρα σκατά και ένας πόλεμος δίπλα μας που κανείς δεν το σταματά και κανείς δεν διακινδυνεύει. Η αγάπη μας διαφέρει και αντί γι' αυτό ψιθυρίζουμε διαφημίσεις. Χρησιμοποιούμε το σεξ για να αποφύγουμε τις σχέσεις και από το ταξίδι της φάρενας είμαστε τόσο μακριά. Σε ένα παιδικό τραγούδι το μυαλό μου ξυπνά και ακούω τα πλοία να διασχίζουν τις θάλασσες για τόσα ωραία πράγματα και εσύ μου τα χάνεσες. Και αλλάζουμε πρόσωπα, πολύ αργά καταλαβαίνουμε πως ήταν σαν μια στήση που πέφτει
1 εκατομμύριο στερεότυπα που δεν έχουν πια καμιά γεύση. Με κάνουν να απορώ που στεκόμαστε διάφοροι στο ψέμα. Γιατί χάνουμε χρόνο όταν μέσα μας τρέχει το αίμα. Σαν οντόπαστες λιώνουμε μπροστά από την τηλεόραση. Κοιτάμε εικόνες έχοντας χάσει την αρχική όραση. Κοιτάζοντας τα ευρωμένα πρόσωπα, κάθε γλύφτη. Καθαρίζουμε φρούτα για να διατηρούμε την αργή μας ύψη. Καθαροί straight yuppies διασκίζουν λεωφόρους, περήφανα στείλουν το μέλλον με δικούς τους όρους. Σαν έξυπνοι βλάκες φέρνουν την τροπή της εκπαίδευσης και από μια περιστρεφόμενη θέση καμαρώνουν για αυτή τη δικαίωση. Το 2000 η μόδα θα τους στέλνει τιμένους με δερμάτινα, πιο γυμνασμένους να κυβερνούν κατώτερα όντα άτιμα. Και από το ταξίδι της φάρνας είμαστε τόσο μακριά. Σε ένα παιδικό τραγούδι το μυαλό μου ξυπνά και ακούω τα πλοία να διασχίζουν τις θάλασσες για τόσα ωραία πράγματα και εσύ με τα θάλασσες. Στην πίστα του αεροδρομίου έχει νυχτό σε 1 εκατομμύριο αστέρια φωτίζουν ό,τι με έχει πληγώσει. Ένας φίλος μου απόψε καταλείπει αυτή τη χώρα. Κατά βάθος λυπάται, μα δεν βλέπει και την ώρα που η ζωή του θα αλλάξει. Όταν τα αεροπλάνα πετάνε, η γη απλώνεται και οι άνθρωποι ξεχνάνε. Είναι τρομερό το θέαμα, η αίσθηση αυτή ότι πετάς. Δεν έχω άλλη επιλογή. Ένα κίτρινο ταξί περιμένει, φυσάει, θα χειμωνιάσει. 2 ώρες. Ξημερώνει, συνεφιασμένη Κυριακή, πρώτη μέρα του χειμώνα. Σκέφτομαι τους πιο σημαντικούς ανθρώπους αυτού του αιώνα. Από δεξί κάθε λεπτάκι ο κόσμος μένει πίσω. Ποτέ δεν είχα τίποτα. Και απόψε θέλω να σε φιλήσω, να μείνει στα μάτια μου. Σε ένα ραδιοτοπίο, να κάνουμε έρωτα. Στο αστεροσκοπείο, κουλουριασμένοι σαν μπάλα. Να εκτοξευθούμε μέχρι που ειρηνικά στο διάστημα. Να κοιμηθούμε. Και από το ταξίδι της φάλαινας είμαστε τόσο μακριά. Σε ένα παιδικό τραγούδι, το μυαλό μου ξυπνά και ακούω τα πλοία να διασχίζουν τις θάλασσες. Είχα τόσα ωραία πράγματα κι εσύ.